Θέλεις να μιλήσουμε για τον όγκο στα μαλλιά? Τι λες? Γεια σου, είμαι η Μαρία Δρετάκη, είμαι εκπαιδεύτρια κομμωτών και σε αυτό το κανάλι μοιράζομαι το πάθος μου για την τέχνη. Και επειδή έχω πολύ πάθος, κάντε την εγγραφή στο κανάλι και πάτε και το καμπανάκι γιατί κάθε Κυριακή έχω νέο βίντεο. Πάμε να μιλήσουμε για τον όγκο, πάμε. Εσένα σου αρέσει να έχεις όγκο στα μαλλιά σου? Πολύ ή λιγότερο? Ή δεν σ' αρέσει πολύ ο όγκος, αλλά δεν σου αρέσει να είναι κολλημένα έτσι σαν και τα δικά μου, ας πούμε, Θέλω να σου μιλήσω για δύο προϊόντα που μπορούν να σε βοηθήσουν σε ό,τι φάση και αν βρίσκονται τα μαλλιά σου. Είτε θέλεις αυτόν τον πολύ όγκο, είτε δεν θέλεις πολύ όγκο, αλλά δεν θέλεις να είναι κολλημένα, έτσι όπως τα δικά μου. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα και το βρήκα ευκαιρία να μιλήσουμε για τα δύο αυτά προϊόντα που με ρωτάτε συνέχεια και δεν είναι άλλο από τις πούδρες. Πούδρες μαλλιών. Τι είναι οι πούδρες? Πάμε να τις δούμε. Volume Dust, Volume Dust, Volume Panache. Αυτά είναι τα δύο προϊόντα. Θα δείτε στα βίντεο που έχω κάνει, έχω αυτή τη συσκευασία, αυτή είναι η προηγούμενη συσκευασία, αυτή είναι η καινούρια συσκευασία, εντάξει. Όπως και αυτό το Panache, το Volume Panache, το λέγανε πριν Savage Panache. Δηλαδή, αν θα ακούσετε στα βίντεο που έχω κάνει, που λέω Savage Panache, είναι αυτά τα δύο προϊόντα, έχουν αλλάξει συσκευασία, αυτά είναι τα προηγούμενα και αυτά είναι τα σημερινά. Εντάξει, ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε. Το ίδιο πράγμα είναι, ό,τι έχει το ένα μέσα έχει και το άλλο. Ακριβώς το ίδιο. Απλά αλλάξατε παγκαζίν. Στεγνή πούδρα, αυτή εδώ, η στεγνή πούδρα, η οποία είναι ένα προϊόν, είναι όγκο στα μαλλιά, προσοχή, ποτέ όμως σε λαδωμένα μαλλιά. Δηλαδή, εμένα είναι χτες λουσμένα τα μαλλιά μου. Έχουν βγάλει ήδη λίγο λίπος. Αν θα βάλω αυτή τη στιγμή αυτό το προϊόν στα μαλλιά μου, λάσπη. No. Δεν θα βάλεις λοιπόν στεγνή πούδρα σε λαδωμένα μαλλιά ποτέ. Θα γίνει λάσπη και δεν θα κερδίσεις απολύτως τίποτα. Αυτή την πούδρα θα τη χρησιμοποιήσεις σε καθαρά μαλλιά, λουσμένα, φρεσκολουσμένα, ιδανική περίπτωση, και αυτό βοηθάει στο να μην λαδώσουν εύκολα τα μαλλιά σου. Γιατί είναι λοιπόν μια στεγνή πούδρα, όπως είναι το talc, το οποίο το βάζουμε πάντα εσωτερικά, με αυτόν τον τρόπο, εσωτερικά στα μαλλιά, έτσι. Ανασηκώνουμε τα μαλλιά και το βάζουμε στις ρίζες, το βάζεις και ξεκολλάει τα μαλλιά από το δέρμα. Οκ, ωραία. Αυτό λοιπόν έχει την ιδιότητα το να μην κολλάνε τα μαλλιά πάνω στο δέρμα, οπότε όταν θα βγει λίπος, να μην λαδώνουν αμέσως στα μαλλιά. Σταθεροποιεί λίγο τις ρίζες και τραβάει λίγο και την πρώτη λιπαρότητα. Οπότε αυτό μπορεί να σε βοηθήσει να καθυστερήσεις μία μέρα ακόμα το λούσιμο. Ναι, για εσάς που λαδώνουν τα μαλλιά, νομίζω ότι είναι μια χαρά η περίπτωση να σου κρατήσει ακόμα μία μέρα, Οπότε σε καθαρά μαλλιά, στεγνή πούδρα, το πατάς και βγαίνει, γιατί αν θα το κάνεις έτσι, θα βάλεις πάρα πολύ προϊόν. Οπότε το πατάμε και πετάει η πούδρα, ξεκολλάει τα μαλλιά από το δέρμα. Είναι φανταστική. Όταν τη χρησιμοποιείς σωστά, γιατί αν δεν τη χρησιμοποιείς σωστά, άστο, ξέχασε το, την πάτησες. Εντάξει, ωραία. Πάμε τώρα στην άλλη πούδρα. Panache. Savage Panache, Volume Panache. Όγκος, ένα σπρέι πούδρας, το οποίο είναι μισό σπρέι και μισό πούδρα. Οπότε αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει πάντα να ανακοινείς το μπουκάλι. Όποιος το αγοράσει και δεν το ανακοινεί το μπουκάλι και δεν ανακατεύει τα δύο προϊόντα αυτά, το αποτέλεσμα είναι να φύγει το αποθητικό αέριο, να μείνει σκόνη και να μην βγαίνει ποτέ μέσα από το μπουκάλι. Οπότε τι κάνουμε? Ανακοινούμε πάντα το μπουκάλι και ψεκάζουμε. Όταν αυτή την πούδρα την ψεκάσεις πολύ κοντά στο δέρμα, δεν ξέρω αν το βλέπεις εδώ, βρέχει. Οκ. Όταν έχει μια απόσταση περίπου στα 20 εκατοστά, από εδώ και πέρα, είναι στεγνή πούδρα. Προσοχή! Το μειονέκτημα είναι ότι θα μπώνει τα μαλλιά, όπως και η άλλη πούδρα. Γι' αυτό τις πούδρες δεν τις βάζουμε ποτέ σε εξωτερικά μαλλιά, δηλαδή ποτέ δεν ψεκάζουμε με πούδρα εξωτερικά. Θα θαμπώσει τα μαλλιά. Θέλουμε? Όχι. Εννοείται ότι δεν θέλεις, γιατί πάντα θέλουμε λάμψη στα μαλλιά. Οπότε ποτέ δεν ψεκάζουμε εξωτερικά.
Πάντα λοιπόν εσωτερικά. Ανακινούμε τα μαλλιά, τα ανασηκώνουμε και ψεκάζουμε. Αυτό. Και ξεκολλάνε τα μαλλιά από τις ρίζες. Σε καμία περίπτωση δεν το βάζουμε ούτε αυτό το προϊόν σε λιπαρά μαλλιά, σε λαδωμένα μαλλιά. Σε λιπαρά μαλλιά ναι, σε λαδωμένα μαλλιά όχι. Ξεκάθαρο αυτό, εντάξει. Οπότε, ανακοινούμε τα μαλλιά, γιατί θέλω να ανασηκωθούν οι ρίζες, να είναι φρέσκες, ειδικά μετά το λούσιμο, είναι ό,τι πρέπει. Και να, εδώ τώρα έβαλα ελάχιστο, παρόλο που τα μαλλιά μου είναι και λίγο λαδωμένα, γιατί είναι χθεσινό λούσιμο και εμένα λαδώνουν αρκετά τα μαλλιά μου. Οπότε και εμένα και παρόλα αυτά παίρνουν πάλι όμως. Παίρνουν, τα καημένα παίρνουν. Εντάξει, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ξεκολλάμε τις ρίζες και τα μαλλιά παίρνουν όγκο. Τώρα, αν θέλουμε παραπάνω όγκο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το προϊόν ή και την πούδρα, την άλλη, και να κρεπάρουμε τα μαλλιά εσωτερικά. Και αυτό τι κάνει, δες, ακόμα και με τα χέρια μου, χωρίς κτένα, εδώ, σταθεροποιεί την τρίχα, την κάνει πιο σταθερή, έχει περισσότερο σώμα η τρίχα και με αυτόν τον τρόπο κρατάει ό,τι και να κάνουμε. Δηλαδή και αυτό το λίγο κρεπάρισμα δεν γλιστράνε τα μαλλιά, κρατάει. Να το, εδώ και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Δηλαδή, δες. Με λίγο που έβαλα και παρόλο που δεν είναι και τα μαλλιά μου στην ιδανική τους κατάσταση, έτσι. Όταν είναι λοιπόν τα μαλλιά φρεσκολουσμένα και κάνεις όλο αυτό, αυτό εννοείται ότι θα σου κρατήσει περισσότερες μέρες. Σταθεροποιεί πάρα πολύ. Λεπτά μαλλιά, σούπερ να το χρησιμοποιήσεις. Τα χοντρά μαλλιά δεν το χρειάζονται συνήθως, εκτός αν λαδώνουν πάρα πολύ εύκολα, οπότε εκεί βοηθάει, αλλά πάντα θα το ξαναπώ για άλλη μια και τελευταία φορά. Σε αυτή την περίπτωση, ποτέ σε λαδωμένα μαλλιά, γιατί θα φέρει τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Ναι, είναι L'Oréal Professionnel και τα δύο προϊόντα. Εννοείται ότι έχουν και άλλες εταιρείες. Μπορείτε να βρείτε την εταιρεία που σας αγαπάτε αν θέλετε, αλλά οι πούδρες είναι πάρα πολύ μόδα, είναι και στα αντρικά μαλλιά, δηλαδή και στα Barben θα δείτε ότι χρησιμοποιούν πάρα πολλές πούδρες στα μαλλιά, γιατί και στα μπαρμπεράκια εκεί πέρα θέλουν να είναι λίγο θαμπά τα μαλλιά, δηλαδή δεν αναζητούν πολύ τη λάμψη, οπότε μια χαρά τους κάνει και αυτό το προϊόν και κάνει και αυτή τη χρήση. Πρέπει να βρεις το κατάλληλο προϊόν και αυτό που σου χρησιμεύει εσένα, γιατί για το αποτέλεσμα που θες εσύ. Εντάξει, ξεκάθαρο, όχι. Ναι, οι πούδρες στα μαλλιά είναι μόδα, αρκετό καιρό τώρα, αλλά επειδή με ρωτάτε και στα βίντεο που έχω κάνει, στα προηγούμενα βίντεο που έχω κάνει, ποια είναι η πούδρα, τι κάνει η πούδρα και τα σχετικά, αποφάσισα να σου κάνω ένα βίντεο αποκλειστικά για τον όγκο και τις πούδρες. Εντάξει, ό,τι ερωτήσεις έχεις θα χαρώ να διαβάσω τα σχόλια. Ναι, είναι in fashion οι πούδρες. Χρησιμοποίησε έτσι κι εσύ, γράψε μου την άποψή σου. Θα χαρώ να μπεις και στο Instagram, γιατί εκεί πέρα κάνω πολύ φασαρία και βλέπεις όλα ό,τι κάνω στα social media και στη ζωή μου όσο αφορά πάντα περισσότερο τη δουλειά μου. Εντάξει, λοιπόν, μην ξεχάσεις να κάνεις την εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις like στο βίντεο, ναι, και εδώ θα πατήσεις το καμπανάκι, γιατί κάθε Κυριακή, είτε έτσι, είτε αλλιώς, είτε όπως έχει, εγώ έχω καινούριο βίντεο. Ναι, και από εδώ και πέρα, wow, πολύ τρέλα. Λοιπόν, κάνε την εγγραφή στο κανάλι και πατάς εδώ για επόμενο βίντεο.